Ήταν 3 το πρωί όταν το τηλέφωνο χτύπησε. Η φωνή του Λέο, του 16χρονου εγγονού μου, έτρεμε στην άλλη άκρη της γραμμής, με έναν τρόπο που δεν είχα ξανακούσει ποτέ. «Γιαγιά Έλσα, μην πας σπίτι. Σε παρακαλώ, μείνε εκεί που είσαι». Η ανάσα του ήταν κοφτή, και μια ανατριχύλα διαπέρασε το αίμα μου. «Λέω, τι συμβαίνει?» «Γιατί μιλάς έτσι?» ρώτησα, αλλά αυτό συνέχιζε να επαναλαμβάνει την ίδια φράση. «Μην πας σπίτι, γιαγιά. Σου το ζητώ, σε παρακαλώ». 10 λεπτά αργότερα, από το παράθυρο του ξενοδοχείου όπου έμενα μετά την επίσκεψή μου στην αδελφή μου στο νοσοκομείο, είδα τα κόκκινα και μπλε φώτα των περιπολικών να περιβάλλουν το δρόμο μου. 5, 6, 7 οχήματα. Η καρδιά μου σταμάτησε. Το σπίτι μου, το σπίτι όπου είχα μεγαλώσει τα παιδιά μου, όπου είχα γιορτάσει κάθε γενέθλιο και κάθε Χριστούγεννα, ήταν περικυκλωμένο σαν να ήταν κρυσφύγετο εγκληματία. Αυτό που δεν ήξερα όμως ήταν ότι σύμφωνα με τα έγγραφα που είχαν υποβληθεί εκείνη τη νύχτα, η εγκληματίας ήμουν εγώ. 3 ώρες νωρίτερα, όταν ακόμα πίστευα ότι είχα μια οικογένεια που με αγαπούσε, καθόμουν σε εκείνο το σαλόνι και ετοίμαζα χαμομήλι. Η απογευματινή ατμόσφαιρα ήταν παράξενη, πρέπει να το παραδεχτώ. Ο Ρόμπερτ, ο 45χρονος γιος μου, είχε έρθει με την Καρολίνα, τη γυναίκα του, και τη Χλόη, τη 19χρονη εγγονή μου. Όλοι τους χαμογελούσαν υπερβολικά. Αυτά τα αναγκαστικά χαμόγελα που τώρα, κοιτώντας πίσω, συνειδητοποιώ ότι ποτέ δεν έφταναν στα μάτια τους. «Μαμά, πρέπει να μιλήσουμε για μερικά σοβαρά πράγματα», είπε ο Ρόμπερτ, κάθοντας στον πράσινο βελούδινο καναπέ που είχε ανήκει στη μητέρα μου. Η Καρολίνα κρατούσε στα χέρια της έναν φάκελο μανίλα, τον κρατούσε σφιχτά σαν να ήταν κάτι πολύτιμο. Η Χλόη, η αγαπημένη μου εγγονή, απέφευγε να με κοιτάξει απευθείας. Αυτό θα έπρεπε να με ανησυχήσει. Η Χλόη είχε πάντα το ρόλο της συμμάχου μου, της εμπιστοσύνης μου. Από μικρή, ερχόταν να μου μιλήσει τα μυστικά της ενώ μαγείρευα ή πότιζε τα λουλούδια στον κήπο. Το φως της απογευματινής ηλιοφάνειας φιλτράριζε μέσα από τις λευκές δαντελένιους κουρτίνες, δημιουργώντας μακριές σκιές στο ξύλινο πάτωμα που είχα γυαλίσει μόλις το πρωί. Η μυρωδιά του τσαγιού αναμειγνυόταν με το δυνατό άρωμα της Καρολίνας, ένα άρωμα που πάντα μου φαινόταν πολύ έντονο για ένα σπίτι τόσο παλιό όσο το δικό μου. Όλα φαίνονταν φυσιολογικά, οικεία. Αλλά υπήρχε κάτι στον αέρα που με έκανε να νιώθω ανήσυχη. «Τι θέλετε να μιλήσουμε?» ρώτησα, χύνοντας το τσάι σε πορσελάνινα φλιτζάνια που μου είχε κληρονομήσει η γιαγιά μου. Τα ίδια φλιτζάνια που είχα χρησιμοποιήσει για να δώσω στο Ρόμπερτ όταν ήταν παιδί με πυρετό. Τα ίδια που είχα κρατήσει τη Χλόη όταν ο πρώτος της φίλος την είχε αφήσει. Η Καρολίνα αντάλλαξε μια ματιά με το Ρόμπερτ. Ήταν μια από αυτές τις βαρύτατες ματιές, γεμάτες νόημα, εκείνες που αναπτύσσουν οι παντρεμένοι μετά από χρόνια μαζί, μια σιωπηλή επικοινωνία που με περιόριζε εντελώς. «Μαμά», άρχισε ο Ρόμπερτ, και η φωνή του sounded διαφορετική, πιο επίσημη, σαν να διάβαζε μια προετοιμασμένη ομιλία. «Ανησυχούμε για σένα». «Ανησυχείτε?» «Γιατί?» ρώτησα, και η ερώτηση βγήκε από το στόμα μου με ένα νευρικό γέλιο. Ένιωθα σαν ηθοποιός που είχε ξεχάσει τους στίχους της στη μέση μιας παράστασης. «Το τελευταίο διάστημα, υπάρχει μια διαφορά σε σένα», είπε η Καρολίνα, ανοίγοντας το φάκελο. «Ξεχνάς πράγματα. Επαναλαμβάνεις τις ίδιες ιστορίες. Μερικές φορές δεν αναγνωρίζεις ανθρώπους». Η φωνή της ήταν απαλή, αλλά υπήρχε κάτι υπολογισμένο σε αυτήν, σαν να είχε επαναλάβει αυτές τις λέξεις μπροστά σε έναν καθρέφτη. Εγώ παρέμεινα σιωπηλός, κρατώντας την κούπα του τσαγιού. Ο ζεστός ατμός ανυψωνόταν στο πρόσωπό μου και για μια στιγμή σκέφτηκα ότι ίσως είχαν δίκιο. Ίσως πραγματικά χανόμουν στη μνήμη μου. Στα 73 μου χρόνια, αυτό ήταν πιθανό. Αλλά κάτι μέσα μου, μια μικρή αλλά σταθερή φωνή, μου έλεγε ότι αυτό δεν είχε να κάνει με τη μνήμη μου. Ήταν κάτι πολύ πιο σκοτεινό. «Το έχει παρατηρήσει και η Χλόη», πρόσθεσε ο Ρόμπερτ. Τότε, η εγγονή μου με κοίταξε επιτέλους. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, σαν να είχε κλάψει, αλλά δεν είπε τίποτα. Απλώς κούνησε το κεφάλι της αργά, όπως ένα ρομπότ προγραμματισμένο. Ο χώρος γέμισε με μια βαριά σιωπή. Το ρολόι τοίχου στη γωνία σημείωνε 6:30 το απόγευμα με το σταθερό του χτύπο, έναν ήχο που είχε γίνει η μουσική υπόκρουση της ζωής μου για δεκαετίες. Η κρέμ τύχη, διακοσμημένη με οικογενειακές φωτογραφίες από χαρούμενες στιγμές, φαίνονταν να κλείνουν γύρω μου. Σε μία από αυτές τις φωτογραφίες, ο Ρόμπερτ ήταν 8 ετών και με αγκάλιαζε μετά από μια μαθηματική νίκη στο σχολείο. Σε άλλη, η Χλόη έσβηνε τα κεριά στην τούρτα των 15ων γενεθλίων της, φορώντας ένα λευκό φόρεμα που είχαμε επιλέξει μαζί. «Τι ακριβώς προτείνετε?» ρώτησα, βάζοντας την κούπα στο τραπέζι με περισσότερη δύναμη από μικρομετόνο τι χρειαζόταν. Ο ήχος του πορσελάνης να χτυπάει το ξύλο αντίχησε στη σιωπή σαν πυροβολισμός. Η Καρολίνα έβγαλε ένα χαρτί από το φάκελο. «Μιλήσαμε με τον Δόκτωρ Χάρις. Νομίζει ότι θα ήταν καλή ιδέα να κάνεις μερικές ιατρικές εξετάσεις, απλώς για σιγουριά». Ο Δόκτωρ Χάρις. Το όνομα αυτό με χτύπησε σαν ράπισμα.
δεν τον είχα δει εδώ και πάνω από 2 χρόνια. Την τελευταία φορά είχα πάει για έναν προληπτικό έλεγχο και όλα ήταν τέλεια. Η αρτηριακή μου πίεση ήταν καλή, οι αιματολογικές εξετάσεις φυσιολογικές. Το μυαλό μου ήταν καθαρό σαν πρωινό της Άνοιξης. Πώς ήταν δυνατό να είχε μιλήσει με την οικογένειά μου για την ψυχική μου υγεία χωρίς καν να με δει? Πότε μιλήσατε με τον Δόκτωρ Χάρις? Ρώτησα, προσπαθώντας να κρατήσω την ψυχραιμία μου. Η φωνή μου ακούστηκε παράξενα ήσυχη, αλλά μέσα μου ένιωθα ότι έπεφτα σε μια ατελείωτη άβυσσο. Την προηγούμενη εβδομάδα, απάντησε γρήγορα ο Ρόμπερτ. Πήγαμε να το συμβουλευτούμε γιατί ανησυχούσαμε. Του είπαμε για τα επεισόδια που έχεις. Ποια επεισόδια? Η ερώτηση βγήκε από το λαιμό μου σαν μια τραχιά ψίθυρος. Δεν είχα επεισόδια. Η Καρολίνα αντάλλαξε άλλη μια από εκείνες τις ματιές με τον Ρόμπερτ. Ήταν σαν να παρακολουθούσα μια παράσταση όπου ήμουν ο μόνος που δεν ήξερε το σενάριο. Μαμά, την προηγούμενη Τρίτη μας κάλεσες 5 φορές ρωτώντας αν είχαμε δει την τσάντα σου. Την κρατούσες στα χέρια σου στην 5η κλίση. Αυτό ήταν ψέμα. Θυμόμουν εκείνη την Τρίτη τέλεια. Είχα καλέσει μόνο μία φορά γιατί δεν μπορούσα να βρω τα κλειδιά του αυτοκινήτου μου και τα είχα βρει στην κουζίνα 10 λεπτά αργότερα. Αλλά όταν άνοιξα το στόμα μου να την αναιρέσω, είδα την έκφραση στο πρόσωπο της Χλόης. Η εγγονή μου με κοιτούσε με τόση θλίψη που τα λόγια κολλούσαν στο λαιμό μου. Ήταν μια Παρασκευή, όταν η Καρολίνα συνέχισε, κοιτάζοντας μια χειρόγραφη λίστα που κρατούσε. Πήγε στο σούπερ μάρκετ και αγόρασες γάλα 3 φορές την ίδια μέρα. Ο ταμείας μας κάλεσε γιατί ανησυχούσε. Ένα ακόμα ψέμα. Είχα πάει μόνο μία φορά στο σούπερ μάρκετ εκείνη την ημέρα. Είχα αγοράσει τα συνηθισμένα μου, είχα μιλήσει με τον Κέβιν, τον ταμεία που με γνώριζε χρόνια, για την καινούργια του εγγονή. Αλλά η Καρολίνα, με τη λίστα της και την έκφραση ανησυχίας στο πρόσωπό της, ήταν τόσο πιστική που για μια στιγμή αμφέβαλα για τη μνήμη μου. Ο ήλιος είχε δύσει εντελώς, και οι λάμπες του σαλονιού δημιουργούσαν κίτρινους κύκλους φωτός που δεν έφταναν στις γωνίες. Οι σκιές φαίνονταν να κινούνται, σαν να ήταν σιωπηλοί μάρτυρες αυτής της σουρεαλιστικής συνομιλίας. Η μυρωδιά του τσαγιού είχε γίνει πικρή στο στόμα μου. Επίσης, πρόσθεσε ο Ρόμπερτ, βγάζοντας το κινητό του. Έχεις κάνει παράξενες κινήσεις με τα χρήματά σου. Η οθόνη φωτίστηκε στο πρόσωπό του καθώς μου έδειχνε ένα στιγμιότυπο της τραπεζικής μου κατάστασης. Μήνα πριν, απέσυρες $3.000 σε μετρητά. Όταν σε ρωτήσαμε γιατί, δεν μπορούσε να μας πεις. Το αίμα μου πάγωσε. Είχα αποσύρει εκείνα τα $3.000 για να βοηθήσω το Λέο με τα έξοδα του κολεγίου. Ήταν ένα μυστικό μεταξύ του και μου, γιατί ήξερα ότι ο Ρόμπερτ θα διαφωνούσε, θεωρώντας ότι ήταν πολλά χρήματα για έναν 16χρονο. Αλλά ο Λέο είχε πάρει μια μερική υποτροφία για να σπουδάσει μηχανική και χρειαζόταν χρήματα για βιβλία και υλικά. Είχα μιλήσει καθαρά μαζί του. Ήταν το μυστικό μας μέχρι να γίνει 18 και να μπορεί να διαχειρίζεται τα οικονομικά του. Ξέρω πολύ καλά γιατί χρησιμοποίησα αυτά τα χρήματα, είπα, αλλά η φωνή μου δεν sounded τόσο πιστική, είχα ελπίσει. Γιατί? Ρώτησε η Καρολίνα, leaning forward. Υπήρχε κάτι στη στάση της, στον τρόπο που κρατούσε το στυλό πάνω από το μπλοκάκι της, που με έκανε να νιώθω σαν να με ανακρίνουν. Δεν μπορούσα να τους πω την αλήθεια, όχι χωρίς να προδώσω την εμπιστοσύνη του Λέο. Αλλά η σιωπή μου ερμηνεύτηκε ως σύγχυση, ως απόδειξη ότι πραγματικά χάνω το μυαλό μου. Είδα τον Ρόμπερτ και την Καρολίνα να ανταλλάσσουν μια ματιά, αυτή τη φορά γεμάτη ικανοποίηση. Μαμά, είπε ο Ρόμπερτ, η φωνή του μαλακώνει όπως τότε που ήταν παιδί και είχε σπάσει κάτι, προσπαθώντας να αποφύγει την τιμωρία. Απλώς θέλουμε να φροντίσουμε εσένα. Αυτό το σπίτι είναι πολύ μεγάλο για σένα μόνη σου. Υπάρχουν σκάλες. Υπάρχουν τόσα πολλά δωμάτια να καθαρίσεις. Θα ήταν πολύ πιο εύκολο για σένα να ζήσεις κάπου μικρότερο, πιο άνετο. Να που εμφανίστηκε πραγματικός λόγος πίσω από όλη αυτή τη φάρσα. Το σπίτι μου, αυτό το διόροφο σπίτι με τα 4 υπνοδωμάτια, τον κήπο γεμάτο τριανταφυλλιές που είχα φυτέψει η ίδια, την ευρύχωρη κουζίνα όπου είχα ετοιμάσει χιλιάδες γεύματα, το σαλόνι όπου είχα παρηγορήσει τα παιδιά μου όταν έκλαιγαν, όπου είχα γιορτάσει κάθε επιτυχία των εγγονών μου. Αυτό το σπίτι που είχα αγοράσει με τον αείμνηστο σύζυγό μου, δουλεύοντας μέρα και νύχτα για 30 χρόνια. Αυτό το σπίτι, που σύμφωνα με τις πιο πρόσφατες εκτιμήσεις, είχε αξία γύρω στα $250.000. Το σπίτι μου ήταν μια χαρά όπως ήταν, είπα με σιγουριά. Δεν χρειάζεται να μετακομίσω πουθενά. Η Καρολίνα, όμως, δεν το άφηνε έτσι. Σκέψου το, μαμά. Ένα ωραίο, μοντέρνο διαμέρισμα, χωρίς σκάλες να ανεβαίνεις, χωρίς κήπους να συντηρείς. Θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τα χρήματα από την πώληση για να ταξιδέψεις, να απολαύσει τα τελευταία σου χρόνια, τα τελευταία μου χρόνια, είπε, σαν να είχα ήδη το ένα πόδι στον τάφο. Σαν η ζωή μου να ήταν μια αντίστροφη μέτρηση που μόνο αυτοί μπορούσαν να δουν. Η Χλόη καθάρισε το λαιμό της. Γιαγιά, ίσως θα έπρεπε να σκεφτείς να μετακομίσεις πιο κοντά μας. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο συγκρότημα κατοικιών λίγα τετράγωνα από το σπίτι μας.
Θα μπορούσε να μας επισκέπτεσαι κάθε μέρα. Ήταν η πρώτη φορά που η Χλόη μιλούσε απευθείας σε μένα, αλλά και τα λόγια της φαινόταν να είναι προετοιμασμένα. Κοίταξα στα μάτια της, αναζητώντας έστω μια σκιά της εγγονής που είχα μεγαλώσει, εκείνης που είχα παρηγορήσει όταν οι γονείς της τσακώνονταν, που ερχόταν σε μένα για συμβουλές για αγόρια και τη ζωή. Αλλά η κοπέλα μπροστά μου ήταν μια ξένη με το πρόσωπο της εγγονής μου. Και αν δεν θέλω να μετακομίσω, ρώτησα, και η ερώτηση αιωρήθηκε στον αέρα σαν καπνός. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο εκφραστική από οποιαδήποτε απάντηση. Ο Ρόμπερτ ανακάθισε άβολα στην καρέκλα του. Η Καρολίνα έκλεισε το φάκελό της με έναν απότομο ήχο. Η Χλόη κοίταξε τα χέρια της. «Μαμά», είπε τελικά ο Ρόμπερτ. «Αν είσαι πραγματικά άρρωστη, αν επηρεάζεται το μυαλό σου, τότε ίσως δεν είσαι ικανή να πάρεις αυτή την απόφαση μόνη σου». Τα λόγια του έπεσαν σαν πέτρες σε μια ήρεμη λίμνη, δημιουργώντας κυματισμούς που εξαπλώθηκαν σε όλο το δωμάτιο. Σε εκείνη τη στιγμή, κατάλαβα ότι αυτή δεν ήταν μια συζήτηση. Ήταν μια δήλωση. Είχαν ήδη αποφασίσει για το μέλλον μου. Είχαν ήδη σχεδιάσει τη ζωή μου χωρίς να με ρωτήσουν. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν η υπογραφή μου, η συνεργασία μου, η παράδοσή μου. Σηκώθηκα αργά από την καρέκλα. Τα πόδια μου έτρεμαν, αλλά όχι από αδυναμία, από ένα κρύο θυμό που άρχιζε να μεγαλώνει στην καρδιά μου σαν ένα δηλητηριώδες φυτό. «Νομίζω ότι είναι καιρός να φύγετε», είπα. Ο Ρόμπερτ σηκώθηκε κι αυτός. «Μαμά, μη θυμώνεις. Προσπαθούμε απλώς να σε βοηθήσουμε». Να με βοηθήσουν. Η λέξη sounded σαν πικρό γέλιο. Να με βοηθήσουν λέγοντας έναν γιατρό που δεν έχω δει εδώ και χρόνια ότι χάνω το μυαλό μου. Να με βοηθήσουν επινοώντας επεισόδια που δεν έχουν συμβεί ποτέ. Να με βοηθήσουν να πουλήσω το σπίτι μου χωρίς τη συνένεσή μου. Κανείς δεν είπε τίποτα για πώληση χωρίς τη συνένεσή σου, αντέτεινε η Καρολίνα, αλλά η φωνή της ακούστηκε κενή. Τους οδήγησα στην πόρτα σιωπηλά. Ο νυχτερινός αέρας ήταν δροσερός και μύριζε για σεμί από τον κήπο του γείτονα. Οι φωτεινές λάμπες είχαν μόλις ανάψει, δημιουργώντας χρυσές λιμνούλες στο πεζοδρόμιο. Όλα φαίνονταν κανονικά, συνηθισμένα, αλλά ήξερα ότι τίποτα δεν θα ήταν ποτέ το ίδιο. Πριν μπουν στο αυτοκίνητο, η Χλόη ήρθε κοντά μου. Για μια στιγμή, νόμιζα ότι θα με αγκαλιάσει, ότι θα μου έλεγε πως όλα αυτά ήταν μια τρομερή παρεξήγηση, αλλά ανταυτού μου έδωσε ένα διπλωμένο κομμάτι χαρτί. «Γιαγιά», ψιθύρισε, «σε παρακαλώ, διάβασε το όταν είσαι μόνη». Έκλεισα την πόρτα με την καρδιά μου να χτυπάει τόσο δυνατά που μπορούσα να το ακούω στα αυτιά μου. Το σπίτι φαινόταν να έχει αλλάξει, σαν να είχε υποστεί μεταμόρφωση κατά τη διάρκεια της απουσίας τους. Τα ίδια έπιπλα, οι ίδιες φωτογραφίες στους τοίχους, αλλά όλα τώρα φάνταζα να είναι μολυσμένα από τα λόγια τους, από τα ψέματά τους. Με τρεμάμενα χέρια άνοιξα το χαρτί που μου είχε δώσει η Χλόη. Η γραφή της, εκείνη η στρογγυλή γραφή που της είχα διδάξει όταν ήταν 7 χρονών, έγραφε απλά: «Γιαγιά, πρόσεχε. Δεν λένε την αλήθεια. Σε αγαπώ». Κατέρευσα στον καναπέ, κρατώντας το σημείωμα σφιχτά στην καρδιά μου. Τουλάχιστον η Χλόη. Τουλάχιστον εκείνη γνώριζε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Αλλά αν το ήξερε, γιατί είχε συμμετάσχει σε όλη αυτή τη φάρσα? Γιατί είχε προσποιηθεί ότι συμφωνούσε μαζί τους? Οι ερωτήσεις γέμισαν το μυαλό μου σαν τρομαγμένα πουλιά. Αποφάσισα να καλέσω τον Δόκτωρ Χάρις. Αν είχε πραγματικά μιλήσει με την οικογένειά μου, έπρεπε να μάθω τι τους είχε πει. Πληκτρολόγησα τον αριθμό του γραφείου του, γνωρίζοντας ότι ήταν αργά, αλλά ελπίζοντας να φτάσω στην υπηρεσία απαντήσεων. Προς έκπληξή μου, εκείνος απάντησε προσωπικά. «Δόκτωρ Χάρις, είμαι η Έλσα Μαρτίνες. Χρειάζομαι να μιλήσουμε για μια συζήτηση που υποτίθεται ότι είχατε με την οικογένειά μου». Η σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν ανυπόφορη. «Κυρία Μαρτίνες», είπε τελικά, «δεν έχω μιλήσει με κανένα μέλος της οικογένειάς σας. Στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τα αρχεία μου, η τελευταία φορά που σας είδα ήταν πριν από 2 χρόνια και όλα ήταν απολύτως φυσιολογικά τότε». Το πάτωμα φαινόταν να κουνιέται κάτω από τα πόδια μου. «Είσαι σίγουρος?» Ο γιος μου Ρόμπερτ και η νύφη μου Καρολάιν είπαν ότι ήρθαν να συμβουλευτούν εσένα για την ψυχική μου υγεία την περασμένη εβδομάδα. Σας διαβεβαιώνω ότι αυτό δεν συνέβη. Αν είχαν έρθει να με δουν, θα είχα αρχείο για το ραντεβού. Επίσης, δεν μπορώ να συζητήσω την ιατρική σας κατάσταση μαζί τους χωρίς τη γραπτή σας συγκατάθεση. Η φωνή του φαινόταν ανήσυχη τώρα. «Κυρία Μαρτίνες, είναι όλα καλά?» Έκλεισα το τηλέφωνο χωρίς να απαντήσω. Τα χέρια μου έτρεμαν τόσο πολύ που δύσκολα κρατούσα το ακουστικό. Είχαν πει ψέματα. Είχαν πει ψέματα για όλα. Ο Δόκτωρ Χάρις, τα επεισόδια σύγχυσης, οι επαναλαμβανόμενες κλήσεις, οι πολλές αγορές γάλακτος. Όλα αυτά ήταν μια περίπλοκη απάτη σχεδιασμένη να με κάνει να αμφιβάλλω για την ίδια μου την τρέλα. Αλλά γιατί? Τι κέρδιζαν από αυτό? Η απάντηση ήρθε σαν αστραπή. Το σπίτι,
η αξία των $250,000, ο λογαριασμός μου όπου είχα αποταμιεύσει άλλο $80,000 με κόπο και τη σύνταξη του αείμνης του άντρα μου. Οι ασφαλιστικές μου πολιτικές, η διαθήκη μου, όπου είχα αφήσει τα πάντα μοιρασμένα εξίσου ανάμεσα στα δύο μου παιδιά και τα εγγόνια μου. Αλλά αν με δήλωναν ψυχικά ανίκανοι, αν με έβαζαν σε γυροκομείο, ο Ρόμπερτ, ως μεγαλύτερος γιος, θα είχε νομική εξουσία πάνω σε όλα μου τα οικονομικά. Θα μπορούσε να πουλήσει το σπίτι, να διαχειρίζεται τους τραπεζικούς μου λογαριασμούς, να παίρνει όλες τις αποφάσεις για μένα, και η Καρολάιν, η υπολογιστική του σύζυγος, θα ήταν εκεί για να διασφαλίσει ότι κάθε σεντ θα διαχειριζόταν σύμφωνα με τα δικά της συμφέροντα. Ανέβηκα στο δωμάτιό μου με πόδια που ένιωθαν σαν ζελέ. Χρειαζόμουν να σκεφτώ. Χρειαζόμουν να κατανοήσω το μέγεθος αυτού που αντιμετώπιζα. Αλλά όταν έφτασα στο δεύτερο όροφο, πρόσεξα κάτι που έκανε το αίμα μου να παγώσει. Η πόρτα του γραφείου του αείμνηστου συζύγου μου ήταν μισάνοιχτη. Πάντα την κρατούσα κλειστή. Πάντα. Στάθηκα για λίγο στην είσοδο, πριν μπω αργά μέσα. Τα έγγραφα που είχα αφήσει πάνω στο γραφείο είχαν μετακινηθεί. Όχι εμφανώς, αλλά τα γνώριζα όλα, ένα προς ένα. Κάποιος είχε ψάξει τα πράγματά μου. Το σιρτάρι που κρατούσα τα σημαντικά έγγραφα ήταν ελαφρώς ανοιχτό, κάτι που ποτέ δεν θα άφηνα έτσι. Έριξα μια γρήγορη ματιά. Η διαθήκη μου ήταν ακόμα εκεί, αλλά υπήρχαν αποτυπώματα πάνω στο φάκελο. Οι τίτλοι του σπιτιού είχαν φωτοτυπηθεί. Μπορούσα να δω τα σημάδια του σαρωτή στις άκρες. Οι τραπεζικές μου καταστάσεις είχαν καινούριες πτυχώσεις, σαν να τις είχε μελετήσει προσεκτικά κάποιος. Πότε είχαν προλάβει να το κάνουν αυτό? Πώς είχαν μπει? Και τότε μου ήρθε στο νου. Την προηγούμενη εβδομάδα, όταν επισκέφτηκα τη αδελφή μου στο νοσοκομείο, είχα δώσει τα κλειδιά μου στην Κλόε για να ποτίσει τα φυτά. Φυσικά, γιαγιά. Μη σε νοιάζει για τίποτα, είχε πει με το γλυκό της χαμόγελο, που τώρα φαινόταν σχεδόν κακόβουλο. Η ίδια μου η εγγονή είχε επιτρέψει σε κάποιον να ψάξει το σπίτι μου. Ήταν συνεργός τους. Έτρεξα στην κουζίνα και έλεγξα το σιρτάριο που κρατούσα το εφεδρικό κλειδί. Ήταν χαμένο. Είχαν κάνει αντίγραφα. Μπορούσαν να εισέλθουν στο σπίτι μου όποτε ήθελαν, να πάρουν ομικρομετών ό,τι χρειάζονταν, να ψάξουν για οποιοδήποτε έγγραφο θα εξυπηρετούσε το σχέδιό τους. Το τηλέφωνο χτύπησε και σχεδόν πετάχτηκα. Ήταν ένας αριθμός που δεν αναγνώριζα. Η κυρία Μαρτίνες. Η φωνή ήταν επαγγελματική, επίσημη. Είμαι ο Vincent Blackwood. Εκπροσωπώ την οικογένειά σας σε κάποιες νομικές υποθέσεις. Μπορούμε να συναντηθούμε αύριο για να συζητήσουμε κάποιες επιλογές φροντίδας που μπορεί να σας ωφελήσουν. Ποια οικογένεια? Ρώτησα, αν και ήδη γνώριζα την απάντηση. Ο γιος σας, Ρόμπερτ, και η νύφη σας, Καρολίνα, με έχουν συμβουλευτεί σχετικά με την πιθανότητα ίδρυσης νομικής επιτροπής λόγω της ιατρικής σας κατάστασης. Κατανοώ ότι υπήρξαν κάποιες ανησυχητικές περιστάσεις πρόσφατα. Έκλεισα το τηλέφωνο χωρίς άλλη κουβέντα. Είχαν ήδη επικοινωνήσει με δικηγόρο. Ήταν ήδη σε κίνηση, τοποθετώντας τα νομικά κομμάτια για να με κηρύξουν ανίκανο. Πόσο καιρό είχαν σχεδιάσει αυτό? Μήνες? Χρόνια? Σκέφτηκα όλες τις φορές που η Καρολίνα είχε υποδείξει αδιάφορα ότι το σπίτι ήταν πολύ μεγάλο για μένα. Όλες τις φορές που ο Ρόμπερτ είχε σχολιάσει πόσο ακριβό ήταν να συντηρεί κανείς μια τόσο παλιά ιδιοκτησία. Όλες τις φορές που είχα μιλήσει για γυροκομεία, σαν να ήταν πολυτελή θέρετρα όπου θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη. Δεν ήταν αθώα σχόλια. Ήταν σπόροι που είχαν φυτευτεί προσεκτικά εδώ και μήνες, για να προετοιμάσουν το έδαφος για αυτή τη στιγμή. Έριξα στον εαυτό μου ένα ποτήρι κόκκινο κρασί, κάτι που σπάνια έκανα, αλλά χρειαζόμουν να ηρεμήσω τα νεύρα μου. Η αντανάκλαση μου στο παράθυρο της κουζίνας με κοίταξε πίσω, μια 73χρονη γυναίκα με τέλεια χτενισμένα γκρίζα μαλλιά, φορώντας ένα ανοιχτό ροζ πουλόβερ που μου είχε δώσει η Κλόε για τα γενέθλιά μου. Έμοιαζα ακριβώς όπως ήμουν, μια συνηθισμένη, ευάλωτη, εύκολα ξεγελιέμαι γιαγιά. Αλλά μέσα μου, κάτι είχε αλλάξει. Μια σκληρότητα που δεν ήξερα ότι κατήχα άρχισε να κρυσταλλώνεται στο στήθος μου. Αν ήθελα να παίξουν βρώμικα, αν ήθελα να χρησιμοποιήσουν την αγάπη μου για αυτούς ως όπλο εναντίον μου, έπρεπε να καταλάβουμε ποια είχα να κάνουν. Πήγα στο δωμάτιο μου και τράβηξα ένα κουτί παπουτσιών από το πίσω μέρος της ντουλάπας. Μέσα του φυλάσσονταν τα πιο σημαντικά έγγραφά μου, αντίγραφα της διαθήκης μου, τα αυθεντικά έγγραφα του σπιτιού, οι ασφαλιστικές μου πολιτικές, οι τραπεζικές μου καταστάσεις. Υπήρχε επίσης κάτι που είχα κρατήσει για χρόνια, χωρίς να φαντάζομαι ότι θα το χρειαζόμουν ποτέ. Οι επιστολές που μου είχε γράψει ο αείμνηστος σύζυγός μου κατά τη διάρκεια της ερωτικής μας περίοδου, όπου ανέφερε τα σχέδια του να αγοράσει αυτό το σπίτι για την οικογένειά μας στο μέλλον. Αλλά πιο σημαντικό ήταν ένα σφραγισμένο φάκελο που περιείχε κάτι που ούτε ο Ρόμπερτ γνώριζε ότι υπήρχε. Τα έγγραφα υιοθεσίας του Λέο. Όταν ο Λέο ήταν 3 ετών και οι βιολογικοί του γονείς σκοτώθηκαν σε ατύχημα, ο Ρόμπερτ και η Καρολίνα τον είχαν υιοθετήσει νόμιμα. Αλλά κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, είχα οριστεί ως εφεδρική κηδεμόνα σε περίπτωση που του συνέβαινε κάτι.
Ήταν μια λεπτομέρεια νομική, κάτι που είχε προτείνει ο δικηγόρος, απλώς για πανενδεχόμενο, αλλά τώρα μπορούσε να αποδειχθεί καθοριστική. Αν ο Λέο ήταν σε κίνδυνο, αν το χρησιμοποιούσαν ως μέρος του σχεδίου τους, είχαν νομικά δικαιώματα που θα το προστάτευαν. Έβαλα όλα τα έγγραφα σε μια τσάντα και την έκρυψα κάτω από το κρεβάτι μου. Αύριο, θα πήγαινα στην τράπεζα να αποσύρω ένα σημαντικό ποσό μετρητών. Θα πήγαινα επίσης να δω το δικηγόρο μου, τον Άρθουρ Βάνς, που είχε αναλάβει τις νομικές υποθέσεις του συζύγου μου για χρόνια. Αυτός ήξερε τι έπρεπε να κάνω, πώς να με προστατεύσει από μικρομετόνο τι ερχόταν. Αλλά πριν από αυτό, έπρεπε να μιλήσω με το Λέο. Χρειαζόμουν να ξέρω πόσα γνώριζε, πόσος ήταν ο εξαναγκασμός του να συμμετάσχει σε αυτή την απάτη. Πάτησα το νούμερο του κινητού του, αλλά προχώρησε κατευθείαν στα μηνύματα. Δοκίμασα άλλες 3 φορές με το ίδιο αποτέλεσμα. Τελικά, αποφάσισα να του στείλω ένα μήνυμα. Λέω, είναι η γιαγιά σου. Πρέπει να μιλήσουμε επίγοντος. Είσαι καλά? Η απάντηση ήρθε μια ώρα αργότερα, όταν είχα ήδη χάσει την ελπίδα μου. Γιαγιά, δεν μπορώ να μιλήσω στο τηλέφωνο. Ο μπαμπάς έλεγξε το κινητό μου. Θα πάω σχολείο νωρίς αύριο. Μπορείς να με συναντήσεις στο πάρκο απέναντι από το σχολείο στις 7 ακριβώς το πρωί? Έχω κάτι πολύ σημαντικό να σου πω. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Ο Λέο ήξερε κάτι. Και όποια πληροφορία είχε, ήταν τόσο σοβαρή που φοβόταν ότι ο πατέρας σου θα το μάθαινε. Δεν κοιμήθηκα λεπτό εκείνο το βράδυ. Κάθισα στην αγαπημένη μου καρέκλα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο το σιωπηλό δρόμο, σκεπτόμενη όλα όσα είχαν αλλάξει σε λίγες μόνο ώρες. Το πρωί ήμουν μια εμπιστοσύνη, μια χαρούμενη γιαγιά. Απόψε, ήμουν μια γυναίκα που είχε ανακαλύψει ότι οι άνθρωποι που αγαπούσε περισσότερο στον κόσμο την είχαν προδώσει με τον πιο σκληρό τρόπο. Αλλά ήμουν επίσης μια γυναίκα που είχε επιβιώσει 73 χρόνια σε αυτόν τον κόσμο, που είχε αναθρέψει μόνη της 2 παιδιά μετά τον θάνατο του συζύγου της, που είχε δουλέψει για δεκαετίες για να χτίσει μια αξιοπρεπή ζωή, και δεν θα τους επέτρεπα να μου την πάρουν χωρίς μάχη. Καθώς η πρώτη ακτίνα του ήλιου άρχισε να διαπερνά τις κουρτίνες, ντύθηκα προσεκτικά. Φόρεσα άνετους παντελόνες, τα παπούτσια που χρησιμοποιώ για περπάτημα και ένα μπουφά με μεγάλες τσέπες, όπου θα μπορούσα να κρύψω σημαντικά έγγραφα. Έδεσα τα μαλλιά μου σε χαμηλό κότσο και φόρεσα ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου. Ήμουν έτοιμη για πόλεμο. Το πάρκο ήταν έρημο στις 7 ακριβώς το πρωί, καλυμμένο με μια ελαφριά ομίχλη που το έκανε να φαίνεται σχεδόν ονειρικό. Ο Λέο ήταν ήδη εκεί, καθισμένο σε ένα παγκάκι κάτω από τη μεγάλη βελανιδιά, εκεί που τον πήγαινα να παίξει όταν ήταν μικρός. Είχε το σχολικό σακίδιο του στα γόνατα και συνεχώς κοίταζε γύρω του, σαν να περίμενε κάποιον να τον ακολουθήσει. Όταν με είδε να πλησιάζω, σηκώθηκε αμέσως. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό και είχε μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια, σαν να μην είχε κοιμηθεί καθόλου. Ο εγγονός μου, που πάντα ήταν ψηλό για την ηλικία του, φαινόταν να έχει κοντίνει μέσα στη νύχτα. Γιαγιά, ψιθύρισε, αγκαλιάζοντας με τόσο σφιχτά που δυσκολευόμουν να ανασάνω. Νόμιζα ότι δεν θα ερχόσουν. Νόμιζα μήπως έπεισαν ότι είσαι πραγματικά άρρωστος. Ποιοι? Ρώτησα, αν και ήδη ήξερα ποιοι ήταν. Ο Λέο κοίταξε γύρω του στο άδειο πάρκο πριν απαντήσει. Μπαμπάς, μαμά και Χλόη, γιαγιά, έχουν ένα φρικτό σχέδιο. Άκουσα τα πάντα. Κάθισε ξανά στο παγκάκι και έβγαλε το κινητό του από το σακίδιο. Χθες το βράδυ, αφού γύρισαν από το σπίτι σου, έμειναν να μιλάνε στην κουζίνα μέχρι πολύ αργά. Νομίζαν ότι κοιμόμουν, αλλά κατέβηκα για λίγο νερό και τους άκουσα. Κατέγραψε ένα κομμάτι της συνομιλίας με τρεμάμενα χέρια. Άγγιξε την οθόνη και ξεκίνησε να παίζει ένα αρχείο ήχου. Οι φωνές ήταν αναγνωρίσιμες. Ο Ρόμπερτ, η Καρολίνα και η Χλόη μιλούσαν σε αγωνιώδεις ψιθύρους. Ο δικηγόρος λέει ότι χρειαζόμαστε περισσότερα αποδεικτικά στοιχεία ότι χάνει τη ψυχική της ικανότητα, είπε η φωνή της Καρολίνας. Μία μόνο ψεύτικη ιατρική γνωμάτευση δεν θα είναι αρκετή για το δικαστή. Ήδη έχουμε τα πλαστά ιατρικά έγγραφα, απάντησε ο Ρόμπερτ. Ο Βίνσεντ φρόντισε γι' αυτό, πρόσθεσε. Και έχουμε τις φωτογραφίες από το εσωτερικό του σπιτιού, όλους τους τραπεζικούς λογαριασμούς της, αντίγραφα από όλα. Αλλά χρειαζόμαστε μάρτυρες, επέμεινε η Καρολίνα. Άνθρωποι που θα επιβεβαιώσουν ότι έχει επεισόδια σύγχυσης. Οι γείτονες, το προσωπικό του μπακάλικου, κάποιος. Η φωνή της Χλόης ακούστηκε σχεδόν ψιθυριστά. Δεν μου αρέσει αυτό. Αυτή είναι η γιαγιά μου. Την αγαπώ. Η γιαγιά σου είναι καλά τώρα, αλλά είναι μεγάλη, είπε αυστηρά ο Ρόμπερτ. Θα πεθάνει σύντομα έτσι κι αλλιώς. Θέλεις τα λεφτά της να πάνε σε φόρους και ιατρικά έξοδα, ή να τα χρησιμοποιήσουμε για να εξασφαλίσουμε το μέλλον σου, να πληρώσουμε για το πανεπιστήμιο, να σου αγοράσουμε αυτοκίνητο, να σου δώσουμε τη ζωή που αξίζεις. Επιπλέον, πρόσθεσε η Καρολίνα, δεν την πληγώνουμε. Αυτές οι οίκοι ευγυρίας είναι πολύ άνετοι τώρα. Θα φροντίζουν καλά. Και αν αρνηθεί να συνεργαστεί, ρώτησε η Χλόη. Δεν θα έχει επιλογή, απάντησε ο Ρόμπερτ.
Μόλις ο δικαστής δηλώσει ότι δεν μπορεί να πάρει τις δικές της αποφάσεις, θα έχω πλήρη νομική εξουσία. Μπορώ να πουλήσω το σπίτι, να διαχειριστώ τα χρήματά της, να αποφασίσω που θα μένει, όλα θα είναι νόμιμα. Εκεί σταμάτησε η ηχογράφηση. Ο Λέος σταμάτησε την ηχογράφηση και με κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. Γιαγιά, είπε, θα σου κλέψουν τα πάντα και θα σε κάνουν να πιστέψεις ότι είσαι τρελή, έτσι ώστε κανείς να μην σε πιστέψει όταν προσπαθήσεις να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Ο κόσμος μου γύρισε ανάποδα, ακούγοντας το γιο μου να μιλάει για μένα λες και ήμουν ήδη νεκρή, σαν η ζωή μου να ήταν απλώς ένα εμπόδιο στα χρηματοοικονομικά του σχέδια. Ήταν πιο επώδυνο από οποιαδήποτε ασθένεια μπορούσα να φανταστώ. Υπάρχει κάτι άλλο, ρώτησα, η φωνή μου να ακούγεται παράξενα ήρεμη. Ο Λέο κούνησε καταφατικά το κεφάλι του και έπαιξε ένα ακόμα απόσπασμα. Αυτή τη φορά, ήταν μια συνομιλία ανάμεσα στην Καρολίνα και κάποιον άλλον, πιθανώς στο τηλέφωνο. Ναι, Βίνσεντ, καταλαβαίνω. Όχι, δεν υποψιάζεται ακόμα τίποτα. Τα πλαστά ιατρικά έγγραφα είναι τέλεια. Κανείς δεν θα τα αμφισβητήσει. Έχουμε φωτογραφίες της να φαίνεται μπερδεμένη στο σούπερ μάρκετ. Τις τραβήξαμε την περασμένη εβδομάδα όταν πήγε για ψώνια. Στις φωτογραφίες φαίνεται αποσβολωμένη γιατί διάβαζε τη λίστα αγορών της, αλλά ένας δικαστής δεν θα το ξέρει αυτό. Το σχέδιο είναι να καταθέσουμε την αίτηση για κυδαιμονία τη Δευτέρα. Μέχρι την Τετάρτη, θα έχουμε πλήρη νομικό έλεγχο. Δευτέρα, σκέφτηκα, ήταν Παρασκευή. Είχα μόνο 3 μέρες. Λέω, είπα, παίρνοντας τα χέρια του στα δικά μου. Τι άλλο ξέρεις? Μίλησαν για σένα, είπε, το πρόσωπό του να σκοτεινιάζει. Αυτό είναι το κομμάτι που με τρομάζει περισσότερο, γιαγιά. Χθες το βράδυ, άκουσα τον μπαμπά να μιλάει με τη μαμά για το να αλλάξουν νομικά το επώνυμό μου μόλις γίνω 18. Θέλουν να με λένε Λέο Μαρτίνες αντί για Λέο Ερνάντες. Δεν κατάλαβα αμέσως γιατί αυτό ήταν σημαντικό, αλλά ο Λέο συνέχισε. Νομίζω ότι θέλω να κληρονομήσω κάποια από τα χρήματά σου αυτόματα, σαν να ήμουν ο βιολογικός σου εγγονός. Αλλά γιαγιά, υπάρχει κάτι που ποτέ δεν σου έχουν πει. Κάτι για την υιοθεσία μου. Η καρδιά μου σταμάτησε. Τι είναι? Όταν πέθαναν οι βιολογικοί μου γονείς, υπήρχε μια διαθήκη. Μου άφησαν χρήματα, αλλά είναι σε ένα ταμείο που δεν μπορώ να αγγίξω μέχρι να γίνω 21. Είναι περίπου $150,000. Ο μπαμπάς και η μαμά έχουν χρησιμοποιήσει αυτά τα χρήματα για τα έξοδά τους, λέγοντάς μου ότι είναι για τη φροντίδα και την εκπαίδευσή μου, αλλά έχω δει τους λογαριασμούς. Έχουν ξοδέψει σχεδόν όλα αυτά για πράγματα για τους ίδιους. Η εικόνα γινόταν ολοένα και πιο καθαρή και τρομακτική. Όχι μόνο σχεδίαζαν να κλέψουν τα χρήματά μου, αλλά είχαν ήδη κλέψει τα χρήματα του Λέο για χρόνια. Έχεις αποδείξεις γι' αυτό? Ρώτησα με αγωνία. Ο Λέο τράβηξε ένα φάκελο από το σακίδιό του. Έχω μαζέψει έγγραφα για μήνες. Λογαριασμούς τραπεζών, αποδείξεις, φωτογραφίες από τα ακριβά πράγματα που έχουν αγοράσει. Το καινούριο αυτοκίνητο της μαμάς, οι ευρωπαϊκές διακοπές πέρυσι, η ανακαίνιση της κουζίνας τους, όλα πληρωμένα με τα χρήματα του ταμείου μου. Εξέτασα γρήγορα τα έγγραφα. Ήταν αρκετές αποδείξεις για να του στείλουν φυλακή για επεξαίρεση χρημάτων ανηλίκου. Λέω, αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Αν το μάθουν. Το ξέρω, γιαγιά. Γι' αυτό πρέπει να δράσουμε γρήγορα. Ήρθε πιο κοντά μου, η φωνή του να είναι σχεδόν ψίθυρος. Έχω ένα σχέδιο, αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ποιο σχέδιο? Ρώτησα με περιέργεια. Απόψε, θα βγουν για δείπνο για να γιορτάσουν ότι όλα πάνε τέλεια. Η Κλόε θα έπρεπε να μείνει μαζί μου, δήθεν για να με παρακολουθεί, αλλά στην πραγματικότητα για να είναι σίγουρη ότι δεν θα κάνω τίποτα ύποπτο. Όμως, η Κλόε δεν ήξερε ότι ήξερα για τις ηχογραφήσεις στο τηλέφωνό μου. Στην τσάντα του, ο Λέο έβγαλε ένα δεύτερο τηλέφωνο. Ήταν ένα προπληρωμένο τηλέφωνο που είχα αγοράσει με τα χαρτζηλίκια μου. Η Κλόε δεν ήξερε ότι υπήρχε. Απόψε, θα προσποιηθώ ότι είμαι άρρωστη για να μείνω στο δωμάτιό μου. Θα ηχογραφήσω μικρομετώνω ό,τι μπορώ, τηλεφωνικές συνομιλίες, έγγραφα στον υπολογιστή του μπαμπά, οποιαδήποτε επιπλέον απόδειξη. Αυτό είναι πολύ ρυψοκίνδυνο, Λέο, του είπα. Είναι πιο επικίνδυνο να μην κάνεις τίποτα και να τους αφήσεις να σου κλέβουν τα πάντα. Τα μάτια του έδειχναν μια αποφασιστικότητα που μου θύμιζε τον εαυτό μου σε αυτή την ηλικία. Αλλά χρειάζομαι και εσύ να κάνεις κάτι, πρόσθεσε. Τι? Πρέπει να πας στην τράπεζα σήμερα και να πάρεις όλα σου τα χρήματα, τα πάντα. Και να επισκεφτείς έναν δικηγόρο για να αλλάξει τη διαθήκη σου. Κάνε με τον κύριο κληρονόμο σου. Λέω, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Είσαι πολύ νέος. Και η γιαγιά, άκουσέ με. Η φωνή του έγινε επίγουσα. Όχι για πάντα. Μόνο μέχρι να τελειώσει αυτό. Αν συμβεί κάτι σε εμένα, αν κάνουν κάτι σε εμένα, τουλάχιστον τα χρήματά σου θα είναι ασφαλή. Και όταν γίνω 18, μπορώ να σου τα επιστρέψω.
Η λογική του ήταν σωστή, αλλά η ιδέα να εμπλέξω έναν 16χρονο σε αυτήν τη μάχη με τρόμαζε. Υπάρχει και κάτι άλλο, συνέχισε ο Λέο. Ο δικηγόρος που προσέλαβαν, ο Vincent Blackwood, είναι ο ίδιος που διαχειρίζεται το Ταμείο Εμπιστοσύνης μου. Είναι μέσα σε αυτό από την αρχή. Δεν μπορούμε να τον εμπιστευτούμε. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τον Άρθουρ Βάνς, τον έμπιστο δικηγόρο μου. Μετά από μερικούς ήχους, απάντησε με νησταγμένη φωνή. Κύριε Βάνς, είμαι η Έλσα Μαρτίνες. Χρειάζομαι επειγόντως να σας δω σήμερα. Είναι νομική έκτακτη ανάγκη. Κυρία Μαρτίνες, φυσικά. Μπορείτε να είστε στο γραφείο μου στις 9. Θα είμαι εκεί. Κλείνοντας το τηλέφωνο, κοίταξα το Λέο. Εντάξει, θα το κάνουμε μαζί, αλλά πρέπει να μου υποσχεθείς ότι αν σε πλησιάσει οποιαδήποτε επικινδυνότητα, θα με καλέσεις αμέσως. Υπόσχομαι, γιαγιά. Με αγκάλιασε ξανά, και για μια στιγμή ήταν απλώς ο φοβισμένος εγγονός μου, αντί για τον θαραλέο νέο που ρίσκαρε τα πάντα για να με προστατεύσει. Λέω, μια ερώτηση ακόμη. Είναι η Κλόε εντάξει με όλα αυτά, ή την και εκείνη? Η έκφρασή του σκουρινόταν. Στην αρχή, νόμιζα ότι την πίεζαν. Αλλά χθες άκουσα τη συνομιλία της με μια φίλη. Μιλούσε για το καινούργιο αυτοκίνητο που θα της αγοράσει ο μπαμπάς όταν τελειώσει αυτό. Είναι εξίσου εμπλεκόμενη με αυτούς. Γιαγιά, είναι απλά καλύτερη ηθοποιός. Αυτές οι λέξεις με πλήγωσαν περισσότερο. Η Κλόε, η γλυκιά μου εγγονή, το μικρό κορίτσι που είχα παρηγορήσει στα εφιάλτες της, είχε επιλέξει συνειδητά να με προδώσει για χρήματα. Χωρίσαμε στο πάρκο, ο καθένας για τη δική του μάχη. Ο Λέο πήγε στο σχολείο προσποιούμενος ότι τίποτα δεν συμβαίνει, ενώ ετοίμαζε την επιχείρηση του για εκείνο το βράδυ. Εγώ κατευθυνόμουν προς το γραφείο του Άρθουρ Βάνς, κρατώντας μια τσάντα γεμάτη έγγραφα και το βάρος μιας προδοσίας που ακόμα δεν μπορούσα να επεξεργαστώ πλήρως. Καθώς περπατούσα προς το αυτοκίνητό μου, μια μοναδική ερώτηση αντιχούσε στο μυαλό μου: πώς είχα μεγαλώσει έναν γιο ικανό γι' αυτό? Η ημέρα αυτή ήταν μια αναμέτρηση με την πραγματικότητα που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Στο γραφείο του Άρθουρ Βάνς, μιας επιβλητικής μορφής με γυαλιά που του έδινα μια σοφία, ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω την αλήθεια. Η φωνή του είχε πάντα την ικανότητα να με ηρεμεί, αλλά σήμερα, καθώς του εξιστορούσα όλα όσα είχαν συμβεί, το βλέμμα του έλαμπε από οργή. Έλσα, είπε με σφιγμένα χείλη, αφού άκουσε τις ηχογραφήσεις του Λέο και εξέτασε όλα τα έγγραφα. Αυτό δεν είναι απλώς μια οικογενειακή προδοσία. Πρόκειται για εκτενή εγκληματική απάτη, πλαστά ιατρικά έγγραφα, υποκατάσταση ιατρού, συνωμοσία για απάτη, υπεξαίρεση χρημάτων ανηλίκου, πιθανή εκβίαση. Ο γιος σου και η γυναίκα του μπορεί να αντιμετωπίσουν χρόνια φυλάκισης γι' αυτό. Άρθουρ, δεν θέλω να στείλω το γιο μου στη φυλακή, απάντησα, αν και οι λέξεις ακούγονταν κενές στα δικά μου αυτιά. Απλώς θέλω να προστατεύσω τα χρήματά μου και να προστατεύσω τον Λέο. Έλσα, κοίτα με, είπε, κρατώντας τα χέρια μου με μια αίσθηση επίγοντος. Δεν θα σταματήσουν εδώ. Αν καταφέρουν να σε δηλώσουν νομικά ανίκανοι, θα αποκτήσουν πρόσβαση σε όλα. Στο σπίτι σου, στους τραπεζικούς σου λογαριασμούς, στις ασφαλιστικές σου πολιτικές, στις ιατρικές σου αποφάσεις. Θα έχουν κυριολεκτικά τον έλεγχο της ζωής σου μέχρι την τελευταία σου πνοή. Και όταν φύγεις, ο Λέο δεν θα κληρονομήσει τίποτα, καθώς θα έχουν φροντίσει να είναι όλα στο όνομά τους. Η αλήθεια με χτύπησε σαν κρύα δόνηση. Δεν ήταν μόνο θέμα χρημάτων. Ήταν για την ελευθερία μου, την αυτονομία μου, το δικαίωμά μου να ζήσω τα τελευταία μου χρόνια όπως ήθελα. Τι μπορούμε να κάνουμε, ρώτησα, η ανησυχία μου να γίνεται όλο και πιο έντονη. Ο Άρθουρ επέστρεψε στο γραφείο του. Πρώτα, αλλάζουμε τη διαθήκη σου αμέσως. Θα ορίσουμε το Λέο ως κύριο κληρονόμο σου. Αλλά θα θέσουμε και νομικές προστασίες για να διασφαλίσουμε ότι ο Ρόμπερτ δεν μπορεί να την αμφισβητήσει, ισχυριζόμενος ότι επηρεάστηκες. Περάσαμε την επόμενη ώρα συμπληρώνοντας έγγραφα. Άλλαξα τη διαθήκη μου ώστε το 70% των περιουσιακών μου στοιχείων να πηγαίνει στο Λέο, με τον όρο ότι δεν θα μπορούσε να έχει πρόσβαση στα χρήματα μέχρι να γίνει 21 ετών, και ότι θα διαχειριζόταν από έναν εξάρτητο ταμείο μέχρι τότε. Το υπόλοιπο θα μοιραζόταν στους άλλους συγγενείς μου με συγκεκριμένες ρήτρες που απαγόρευαν στο Ρόμπερτ ή την Καρολίν να αγγίξουν ούτε ένα σεντ. Δεύτερον, συνέχισε ο Άρθουρ, δημιουργούμε μια διαρκή εξουσία εκπροσώπησης που αποκλείει ρητά το Ρόμπερτ από το να παίρνει οποιαδήποτε ιατρική ή οικονομική απόφαση για σένα. Ο Λέο θα είναι ο εφεδρικός νομικός εκπρόσωπός σου και εγώ θα είμαι ο κύριος. Έβαλε τη σφραγίδα του στα έγγραφα. Τρίτον, πηγαίνουμε στην τράπεζα τώρα και θα μεταφέρεις όλα τα χρήματά σου σε νέους λογαριασμούς που μόνο εσύ θα ελέγχεις. Στην τράπεζα, όμως, ανακάλυψα κάτι που με τρόμαξε βαθιά. Όταν ζήτησα τις καταστάσεις των τελευταίων 6 μηνών, η ταμείας μου έδειξε πολλές συναλλαγές που δεν είχα εξουσιοδοτήσει. Μικρές, αλλά συνεχείς αναλήψεις. $50 εδώ, $100 εκεί. Συνολικά, σχεδόν $3.000 είχαν εξαφανιστεί από το λογαριασμό αποταμίευσής μου.
Η ταμείας εξέτασε τα αρχεία. Σύμφωνα με τα αρχεία μας, εξουσιοδότησες αυτές τις συναλλαγές τηλεφωνικά. Η καρδιά μου βυθίστηκε. Ο κόσμος γύρω μου άρχισε να θολώνει, και ένιωσα ότι η πραγματικότητα της κατάστασής μου γινόταν όλο και πιο σκοτεινή. Η μέρα είχε πάρει μια σκοτεινή τροπή. Στην τράπεζα, η ήχη της επικοινωνίας που είχαμε τους υπαλλήλους ήταν αποκαλυπτική. Είχαμε ηχογραφήσεις αποκλήσεις, στις οποίες επιβεβαίωνα τον αριθμό κοινωνικής ασφάλισης και απαντούσα σωστά στις ερωτήσεις ασφαλείας. Ανταλλάξαμε μια ματιά με τον Άρθουρ, και λίγα λεπτά αργότερα, βρεθήκαμε σε ένα ιδιωτικό γραφείο, ακούγοντας τη φωνή μου να εγκρίνει συναλλαγές που ποτέ δεν είχα κάνει. Μα δεν ήταν η φωνή μου. Ήταν μια εξαιρετική μίμηση, αλλά σίγουρα δεν ήμουν εγώ. Είναι η Κλόι, ψιθύρισα. Η εγγονή μου μπορεί να μιμηθεί τη φωνή μου τέλεια. Ο υπάλληλος της τράπεζας, με πρόσωπο γεμάτο ντροπή, είπε: «Κυρία Μαρτίνες, αυτό είναι τραπεζική απάτη. Πρέπει να το αναφέρουμε αμέσως στις αρχές». «Όχι ακόμα», αντέτεινε γρήγορα ο Άρθουρ. «Πρώτα πρέπει να διασφαλίσουμε τα υπόλοιπα χρήματα και να μαζέψουμε περισσότερα στοιχεία». Έκλεισα όλους τους υπάρχοντες λογαριασμούς μου και άνοιξα νέους με εντελώς διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης, μεταφέροντας τα $78,000 που είχαν απομείνει. Καθώς φεύγαμε από την τράπεζα, το τηλέφωνο μου χτυπούσε ασταμάτητα. 12 αναπάντητες κλήσεις από το Ρόμπερτ και 8 όλο και πιο απελπισμένα μηνύματα. «Μαμά, πού είσαι? Πήγαμε στο σπίτι σου και δεν είσαι εκεί. Μαμά, ανησυχούμε. Σε παρακαλώ, κάλεσέ μας. Μαμά, ο γιατρός Χάρις θέλει να σε δει απόγευμα για αξιολόγηση. Είναι σημαντικό». Το τελευταίο μήνυμα ήταν διαφορετικό. «Μαμά, αν δεν μας καλέσεις μέσα σε μία ώρα, θα πρέπει να καλέσουμε την αστυνομία. Ανησυχούμε μήπως έχεις πληγωθεί ή έχεις μπερδευτεί». Αρχίζουν να πανικοβάλλονται, παρατήρησε ο Άρθουρ. «Πιθανόν να πήγα στην τράπεζα και να ανακάλυψαν ότι μετέφερες τα χρήματά σου. Αποφάσισα να καλέσω τον Ρόμπερτ για να διατηρήσω την πρόσωψη της κανονικότητας μέχρι να μπορέσει ο Λέο να συλλέξει περισσότερα στοιχεία το βράδυ». «Μαμά, ευτυχώς που σε βρίσκω», είπε ο Ρόμπερτ μόλις απάντησε. «Πού ήσουν?» «Πήγα για ψώνια και είχα μεσημεριανό με μια φίλη», είπα ψύχραιμα, προσπαθώντας να μην αποκαλύψω την αλήθεια. «Γιατί όλη αυτή η αναστάτωση? Γιατί ανησυχούσαμε? Φαινόσουν τόσο μπερδεμένοι χθες, σκεφτήκαμε. Ίσως. Είμαι απολύτως καλά, Ρόμπερτ», είπα με ήρεμη, μητρική φωνή. «Στην πραγματικότητα, σκέφτηκα όσα είπες χθες. Ίσως έχεις δίκιο. Ίσως χρειάζομαι κάποια βοήθεια». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν αποκαλυπτική, με μουρμουριτά στο παρασκήνιο. «Αλήθεια, μαμά? Είσαι διατεθειμένη να εξετάσεις τις προτάσεις μας?» «Ναι, αγόρι μου. Νομίζω ότι ίσως ήμουν υπερβολικά πεισματάρα. Μπορούμε να μιλήσουμε απόψε? Ίσως θα μπορούσες να έρθεις με την Καρολίνα και τα παιδιά για δείπνο?» «Φυσικά, μαμά. Είναι όλα καλά στις 7. «Τέλεια. Θα φτιάξω το αγαπημένο σου». Έκλεισα το τηλέφωνο και κοίταξα τον Άρθουρ. «Έχω βάλει την παγίδα. Τώρα νομίζουν ότι παραδίδομαι εύκολα». «Εξαιρετικά», είπε εκείνος. «Αυτό θα τους κάνει να νιώθουν υπερβολικά σίγουροι. Τώρα πρέπει να στήσουμε την παγίδα». Περάσαμε το υπόλοιπο απόγευμα εγκαθιστώντας κρυφές κάμερες ασφαλείας στο σπίτι μου. Ο Άρθουρ είχε καλέσει έναν αξιόπιστο ιδιωτικό ερευνητή, έναν πρώην αστυνομικό που ονομαζόταν Φρανκ, ο οποίος έφτασε με επαγγελματικό εξοπλισμό παρακολούθησης. «Αυτά θα καταγράφουν τα πάντα», εξήγησε ο Φρανκ, εγκαθιστώντας μικροσκοπικές συσκευές στις γωνίες του σαλονιού και της τραπεζαρίας μου, με υψηλής ποιότητας ήχο και βίντεο. Μου έδωσε επίσης μια μικρή συσκευή που έμοιαζε με στυλό, αλλά στην πραγματικότητα ήταν καταγραφέας. Στις 5 το απόγευμα, το σπίτι μου ήταν πλήρως εποπτευόμενο. Ο Άρθουρ και ο Φρανκ εγκαταστάθηκαν σε ένα βαν σταθμευμένο 2 τετράγωνα μακριά, όπου μπορούσαν να παρακολουθούν και να ακούν σε πραγματικό χρόνο. «Έλσα», είπε ο Άρθουρ πριν φύγει. Ο ήλιος είχε αρχίσει να δείει, καλύπτοντας τον ορίζοντα με μια απαλή πορτοκαλί απόχρωση, καθώς η οικογενειακή συνάθρηση πλησίαζε. Στο μυαλό μου, είχα ξεκαθαρίσει τον στόχο της βραδιάς. Δεν ήταν να τους αντιμετωπίσω, αλλά να τους κάνω να ομολογήσουν. Έπρεπε να φάνω μπερδεμένοι, ευάλωτοι, να τους επιτρέψω να πιστέψουν ότι κέρδιζαν. Στις 6:30, άρχισα να μαγειρεύω κοτόπουλο σε μια νόστιμη κόκκινη σάλτσα, την αγαπημένη του Ρόμπερτ από παιδί. Η μυρωδιά πλημμύρισε το σπίτι, δημιουργώντας μια ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα, η οποία ήταν μια γκροουτέσκ αντίθεση με το ψυχολογικό πόλεμο που επρόκειτο να ξεκινήσει. Ακριβώς στις 7 ακριβώς, άκουσα το αυτοκίνητο του Ρόμπερτ να εισέρχεται στην αυλή. Πήρα μια βαθιά ανάσα, ισιώνοντας το κίτρινο φόρεμα που είχα επιλέξει ειδικά για να φαίνομαι αδύναμη, και πήγα να ανοίξω την πόρτα. «Οικογένεια», είπα με το πιο φωτεινό χαμόγελο που μπορούσα να μοιραστώ. «Ελάτε μέσα».
Το δείπνο είναι σχεδόν έτοιμο. Ο Ρόμπερτ με αγκάλιασε, αλλά ένιωσα την ένταση στους μύες του. Η Καρολίνα με φίλησε στο μάγουλο, αλλά τα μάτια της ήταν υπολογιστικά. Η Κλόι με αγκάλιασε και ψιθύρισε: «Σι αγαπώ, γιαγιά». Η υποκρισία σχεδόν με έκανε να νιώσω άσχημα. «Πού είναι ο Λέο?» ρώτησα. «Ένιωθε λίγο άρρωστος», εξήγησε η Καρολίνα. «Αποφασίσαμε να τον αφήσουμε να ξεκουραστεί στο σπίτι». Τέλεια. Το σχέδιο λειτουργούσε. Μετά το επιδόρπιο, καθώς πίναμε καφέ στο σαλόνι, ο Ρόμπερτ τελικά το ανέφερε. «Μαμά», άρχισε, «μιλήσαμε με τον Δόκτωρ Χάρις το απόγευμα». Ναι. Και τι είπε? «Είναι πολύ ανήσυχος για σένα», συνέχισε η Καρολίνα, βγάζοντας έναν φάκελο. «Λέει ότι τα συμπτώματα που περιγράψαμε είναι συμβατά με τα πρώιμα στάδια άνοιας». Μου έδειξε επίσημα ιατρικά έγγραφα με το λογότυπο του Δόκτωρ Χάρις. «Πότε πήγα στο Δόκτωρ Χάρις?» ρώτησα, προσποιούμενη ότι ήμουν μπερδεμένη. «Δεν θυμάμαι να πήγα». Ο Ρόμπερτ και η Καρολίνα αντάλλαξαν μια ματιά που έλεγε: «Βλέπεις, αυτό αποδεικνύει το σημείο μας». «Μαμά, πήγε την προηγούμενη εβδομάδα», είπε ο Ρόμπερτ ήρεμα. «Σε πήραμε εμείς». «Δεν θυμάσαι». Ήταν ένα προφανές ψέμα, αλλά προσποιήθηκα ότι σκεφτόμουν σκληρά. «Όχι, δεν θυμάμαι», μουρμούρισα. «Είσαι σίγουρη?» «Απόλυτα σίγουρη, μαμά», γέρνοντας μπροστά, η φωνή του πήρε αυτόν τον υποτιμητικό τόνο που χρησιμοποιούν οι ενήλικες με μικρά παιδιά. Και ο γιατρός λέει: «Αυτές οι κενές μνήμες θα γίνουν μόνο χειρότερες». Λέει: «Χρειάζεσαι ειδική φροντίδα». «Ποια φροντίδα?» ρώτησα, επιτρέποντας μια δόνηση στη φωνή μου. Η Καρολίνα πήρε το χέρι μου με μια ψεύτικη τρυφερότητα. «Έχουμε εξετάσει μερικές υπέροχες επιλογές. Υπάρχει ένα όμορφο μέρος λίγο έξω από την πόλη, Pleasant Meadows. Είναι σαν ένα θέρετρο, αλλά με 24 ώρη ιατρική φροντίδα». «Και το σπίτι μου?» ρώτησα. «Τι θα γίνει με το σπίτι μου?» «Λοιπόν», ο Ρόμπερτ καθάρισε το λαιμό του. «Το σπίτι είναι πολύ μεγάλο για σένα, μαμά. Και η φροντίδα στο Pleasant Meadows είναι ακριβή. Σκεφτήκαμε ότι το πιο λογικό θα ήταν να το πουλήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε τα χρήματα για να διασφαλίσουμε ότι θα έχεις την καλύτερη δυνατή φροντίδα για πολλά χρόνια». Εκεί ήταν η ομολογία που περίμενα. Ήθελα να πουλήσουν το σπίτι μου για να πληρώσουν τη δική μου φυλάκιση. Αλλά αυτό το σπίτι, εδώ είναι που έζησα με τον πατέρα σου, όπου μεγαλώσαμε την οικογένειά μας. «Μαμά, είναι απλώς τούβλα και ξύλο», είπε η Καρολίνα με αποφασιστικότητα. «Οι αναμνήσεις είναι στην καρδιά σου, όχι σε ένα κτίριο. Εκτός αν», πρόσθεσε ο Ρόμπερτ, «δεν θα είσαι σε καμία κατάσταση να το συντηρήσεις για πολύ». Η καρδιά μου βούλιαξε καθώς άκουσα το Χάρη να μου λέει πως η κατάσταση μου θα επιδεινωθεί γρήγορα. «Σε λίγους μήνες», είπε, «δεν θα αναγνωρίζω καν το σπίτι». Τα λόγια του με έπληξαν σαν μαχαίρια. «Τι νομίζεις, γιαγιά?» ρώτησε η Κλόε. «Θες να σε πάμε να δεις το Pleasant Meadows αύριο?» «Δεν ξέρω», απάντησα, προσπαθώντας να δείξω ότι ήμουν καταβεβλημένη. «Είναι τόσα πολλά να επεξεργαστώ». «Πόσο θα κοστίσει?» «Περίπου $4.000 το μήνα», απάντησε γρήγορα η Καρολίνα. «Αλλά με τα χρήματα από την πώληση του σπιτιού, συν τις αποταμιεύσεις σου, θα μπορούσες να ζήσεις εκεί άνετα για πολλά χρόνια». «Και εσείς?» ρώτησα, με την ανησυχία να μου τρυπά την καρδιά. «Πού θα μένετε εσείς και τα παιδιά?» Αντάλλαξαν μια ματιά. «Λοιπόν, μαμά», παραδέχτηκε τελικά ο Ρόμπερτ, «έχουμε κάποια οικονομικά προβλήματα. Σκεφτήκαμε μήπως μπορούσαμε να μείνουμε σε αυτό το σπίτι προσωρινά, μέχρι να βρούμε ξανά τα πόδια μας. Έτσι θα κρατήσουμε το σπίτι στην οικογένεια». Συνειδητοποίησα με τρόμο ότι σχεδίαζαν να χρησιμοποιήσουν τα χρήματά μου για να ανακαινήσουν το σπίτι αφού το είχαν κλέψει. «Υπάρχει κάτι ακόμα», πρόσθεσε η Καρολίνα, βγάζοντας ένα έγγραφο από τον φάκελο. «Πρέπει να υπογράψεις αυτό το έγγραφο. Είναι απλώς μια προσωρινή εξουσιοδότηση για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τα οικονομικά σου όσο είσαι στο Pleasant Meadows. Είναι για τη δική σου προστασία». Δεν ήταν προσωρινή. Ήταν μια μόνιμη εξουσιοδότηση που έδινε στο Ρόμπερτ πλήρη έλεγχο πάνω σε ολόκληρη τη χρηματοοικονομική μου ζωή. «Μπορώ να το πάρω στο δικηγόρο μου για να το ελέγξει?» ρώτησα αθώα. «Μαμά», είπε ο Ρόμπερτ με σφιγμένο τόνο. «Ο δικηγόρος μας το έχει ήδη ελέγξει. Είναι ένα τυπικό έγγραφο και θα σου κοστίσει άσκοπα χρήματα». «Εντάξει», είπα τελικά. «Ας βρω το καλό μου στυλό». Πήγα στην κουζίνα προσποιούμενη πως έψαχνα, αλλά στην πραγματικότητα ήλπιζα να ακούσω περισσότερα. «Νομίζεις ότι υποψιάζεται κάτι?» άκουσα την Κλόε να ψιθυρίζει. «Όχι, είναι εντελώς μπερδεμένη», είπε η Καρολίνα. «Μόλις υπογράψει αυτό, θα έχουμε πλήρη έλεγχο.
Μπορούμε να τη μεταφέρουμε στο Pleasant Meadows τη Δευτέρα και να βάλουμε το σπίτι προς πώληση αμέσως. Και αν αλλάξει γνώμη, ρώτησε η Κλόε. Μόλις δεσμευτεί, οι απόψεις της δεν θα έχουν νομική σημασία, είπε ο Ρόμπερτ. Το έγγραφο που πρόκειται να υπογράψει δίνει σε μένα την εξουσία να παίρνω όλες τις αποφάσεις για εκείνη. Είχαν ομολογήσει ολόκληρο το σχέδιό τους μπροστά στην κάμερα. Επέστρεψα με το στυλό. Ξέρεις τι, είπα. Νομίζω ότι χρειάζομαι άλλη μια νύχτα για να το σκεφτώ. Το πρωί θα υπογράψω όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Η απογοήτευση στα πρόσωπά τους ήταν άμεση, αλλά προσπάθησαν να την κρύψουν. Φυσικά, μαμά, είπε ο Ρόμπερτ. Αύριο είναι τέλεια. Έφυγαν μία ώρα αργότερα. Μόλις το αυτοκίνητό τους χάθηκε από το οπτικό μου πεδίο, ο Άρθουρ και ο Φρανκ ήταν ήδη στην πόρτα μου. Έλσα, είπε ο Άρθουρ με ένα άγριο χαμόγελο. Τους έχουμε. Ο Άρθουρ και ο Φρανκ εγκαταστάθηκαν στο σαλόνι μου και άρχισαν να επανεξετάζουν τα πλάνα. Αυτό είναι αρκετό για να τους κατηγορήσουμε για συνωμοσία, απάτη, απόπειρα εκβιασμού και πλαστογραφία, είπε ο Φρανκ. Τότε χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν ο Λέο από το μυστικό του τηλέφωνο. Γιαγιά, το βρήκα. Έχω τα πάντα. Είσαι ασφαλής, αγάπη? Ναι. Η Κλόε νομίζει ότι κοιμάμαι. Μπήκα στον υπολογιστή του μπαμπά. Έχει αρχεία με όλα. Μια σιωπηλή νύχτα, με το τηλέφωνο στο χέρι του, ο Άρθουρ Βανς ένιωθε τον παλμό της αγωνίας να το διαπερνά. Είχε λάβει τρομερές ειδήσεις από το δικηγόρο τους, τον Vincent Blackwood. Ηλεκτρονικά μηνύματα, μεταφορές χρημάτων από το Ταμείο Εμπιστοσύνης μου, ακόμα και ένα ψεύτικο συμβόλαιο πώλησης για το σπίτι σου που είχαν ήδη ετοιμάσει, τον ενημέρωσε ο Vincent. Ένα συμβόλαιο πώλησης, ρώτησε ο Άρθουρ, η φωνή του γεμάτη ανησυχία. Ναι, είναι η ημερομηνία της επόμενης εβδομάδας. Θα πούν ότι το υπέγραψες εθελοντικά πριν η κατάσταση της υγείας σου επιδεινωθεί. Ο Άρθουρ γλίστρησε πιο κοντά στο τηλέφωνο, τη φωνή του να διαπνέεται από αποφασιστικότητα. Λέω, είμαι ο Άρθουρ Βανς. Μπορείς να στείλεις αυτά τα αρχεία σε μια ασφαλή διεύθυνση που θα σου δώσω? Τα έχω ήδη αντιγράψει σε μια μονάδα USB, αλλά μπορώ να τα στείλω και με email. Δώσε μου 5 λεπτά. Λίγα λεπτά αργότερα, τα αρχεία έφτασαν. Όμως, αυτό που διάβασε ήταν πολύ χειρότερο από μικρομετόνο τι είχε φανταστεί. Δεν είχαν μόνο σχέδιο να κλέψουν τα χρήματά του, είχαν συστηματικά κλέψει από το Ταμείο Εμπιστοσύνης του Λέο για χρόνια. Καθώς τα μάτια τους σάρωναν τα αποδεικτικά στοιχεία των εγκλημάτων τους, ο Άρθουρ άκουσε το τηλέφωνό του να χτυπά. Ήταν ένα άγνωστο νούμερο. Κυρία Μαρτίνες, είμαι ο Σερζάντ Μίλερ από το αστυνομικό τμήμα. Λάβαμε αναφορά ότι είχατε ψυχική κατάρρευση και ότι έχετε απαγάγει τον εγγονό σας, λέω. Πρέπει να έρθετε αμέσως στο τμήμα. Ένας άλλος τηλεφωνικός ήχος τον διέκοψε. Κυρία Μαρτίνες, με ενημέρωσαν για την κατάσταση με το Λέο και την πρόσφατη κεντρική σας συμπεριφορά. Σας προτείνω να παραδώσετε τον ανήλικο στις αρχές και να υποβληθείτε σε μια εθελοντική ψυχιατρική αξιολόγηση. Αυτό θα μπορούσε να αποτρέψει σοβαρότερες κατηγορίες, είπε ο Vincent Blackwood. Ο Άρθουρ κοίταξε το τηλέφωνο του με απογοήτευση. Έχουν καλέσει την αστυνομία. Λένε ότι απήγαγα τον Λέο. Ο Άρθουρ άκουσε τα μηνύματα και παρατήρησε. Είναι μια απεγνωσμένη αλλά έξυπνη κίνηση. Προσπαθούν να σε ελέγξουν πριν προλάβεις να τους καταγγείλεις. Η ανησυχία του Άρθουρ ήταν διάχυτη. Τι κάνουμε, ρώτησε. Θα επιταχύνουμε τα πάντα. Πηγαίνουμε τώρα στο γραφείο του εισαγγελέα, αποφάσισε ο Άρθουρ. Με το Λέο στο πλάι τους, ξύπνησαν το αγόρι και βγήκαν από την πίσω πόρτα χρησιμοποιώντας το βαν του Φρανκ που ήταν σταθμευμένο στη διπλανή οδό. Δεν είχαν διανύσει 2 τετράγωνα όταν είδαν τα περιπολικά να στρίβουν στην οδό τους. Η εισαγγελέας, μια γυναίκα γύρω στα 50, η Νόαμ Βοσκές, τους υποδέχτηκε στο γραφείο της ακριβώς στις 8 ακριβώς. Πριν εξετάσω τα αποδεικτικά στοιχεία σας, είπε, χρειάζομαι να μιλήσω με το Λέο μόνο. 20 λεπτά αργότερα, βγήκαν από το γραφείο. Η έκφραση της Νοάμ είχε αλλάξει εντελώς. Κυρία Μαρτίνες, είναι ξεκάθαρο ότι ο Λέο ήρθε σε εσάς εθελοντικά. Δεν υπάρχουν αποδείξεις απαγωγής. Τώρα, παρακαλώ δείξτε μου τα αποδεικτικά στοιχεία που έχετε εναντίον των θετών γονιών του Λέο. Τα επόμενα 2 ώρες παρουσίασαν τα πάντα. Όταν τελείωσαν, εκείνη χαλάρωσε στην καρέκλα της. Αυτή είναι μια περίπτωση μαζικής απάτης και κακοποίησης παιδιού, δήλωσε. Θα εκδώσω άμεσα εντάλματα σύλληψης. Το τηλέφωνο της χτύπησε. Μετά από μια σύντομη συνομιλία, κρέμασε. Υπάρχουν νέες εξελίξεις. Η αστυνομία πήγε να συλλάβει τον Ρόμπερτ Μαρτίνες και την Καρολίνα Ερνάντες πριν από 1 ώρα, αλλά δεν ήταν εκεί. Οι γείτονες είδαν ένα φορτηγό να κινείται από το σπίτι πολύ νωρίς το πρωί. Φαίνεται ότι έχουν φύγει. Η καρδιά των παρευρισκομένων βυθίστηκε. Και η Κλόε, ρώτησε ο Ντιέγκο με μικρή φωνή.
Η Κλόε εξαφανίστηκε μαζί τους, απάντησε ο Άρθουρ, η ανησυχία του να γίνεται ολοένα και πιο έντονη. Καθώς η Κάρλ ενηλικιώθηκε, οι συνέπειες για την επιλογή της ήταν αναπόφευκτες. Όταν οι αρχές την εντόπισαν, της απαγγέλθηκαν κατηγορίες με βάση τις αποδείξεις που συγκεντρώθηκαν. Όλες οι τραπεζικές της λογαριασμοί είχαν παγώσει και είχε εκδοθεί εθνική ειδοποίηση. Δεν θα μπορέσουν να ξεφύγουν, είπε με σιγουριά η εισαγγελέας. Αλλά και η υπόθεση του δικηγόρου τους, του Vincent Blackwood, αποδείχθηκε πολύπλοκη. Είχε σοβαρά προβλήματα με το δικηγορικό σύλλογο, καθώς είχε ανασταλεί από την άσκηση του επαγγέλματος για 6 μήνες λόγω ανήθικης συμπεριφοράς σε προηγούμενες υποθέσεις. Κάθε έγγραφο που είχε ετοιμάσει για την οικογένεια ήταν νομικά ανυπόστατο. Η εισαγγελέας φρόντισε να μείνει ο Λέο μαζί μου υπό την επίβλεψη κοινωνικού λειτουργού μέχρι να επιληθεί η κατάσταση. Όταν επιστρέφαμε σπίτι, κάναμε μία στάση στην τράπεζα. Η εισαγγελέας είχε τηρήσει την υπόσχεσή της. Με δικαστική απόφαση, μας επιστράφηκαν όλα τα κλεμμένα χρήματα, τόσο από το λογαριασμό μου όσο και από το ταμείο του Λέο. Συνολικά, είχαν κλέψει σχεδόν $90,000. 6 μήνες αργότερα, βρισκόμουν στον κήπο μου, παρακολουθώντας το Λέο να φυτεύει ντομάτες, όταν το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο Detective Βάσκες. «Κυρία Μαρτίνες, τους βρήκαμε». Αναρωτήθηκα που μπορεί να ήταν. Σε μια μικρή πόλη στην Αριζόνα, δούλευαν σε μια φάρμα με ψεύτικα ονόματα. Τους μεταφέρουμε πίσω σήμερα για να αντιμετωπίσουν τις κατηγορίες. Η δίκη πραγματοποιήθηκε 3 μήνες αργότερα. Κατέθεσα με θλίψη, όχι με θυμό, για όλα όσα είχαν χαθεί. Όταν ήρθε η σειρά του Λέο να καταθέσει, η φωνή του ήταν σταθερή αλλά πονεμένη. Μίλησε για χρόνια που ένιωθε εκμεταλλευμένος και για την ανακάλυψη ότι οι άνθρωποι που αγαπούσε έκλεβαν την κληρονομιά του από την ηλικία των 3. «Του συγχωρείς?» ρώτησε ο δικηγόρος του Ρόμπερτ. Ο Λέο σκέφτηκε για αρκετή ώρα. «Του συγχωρώ για ομικρομετώνω τι μου έκαναν», είπε τελικά. «Αλλά δεν μπορώ να του συγχωρήσω για ομικρομετώνω τι έκαναν στη γιαγιά μου. Εκείνη δεν το άξιζε». Οι ποινές ήρθαν σκληρές. Ο Ρόμπερτ καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκιση για απάτη, υπεξαίρεση και συνωμοσία. Η Καρολίνα έλαβε 4 χρόνια. Η Κλόε, λόγω της ηλικίας της κατά την τέλεση ορισμένων εγκλημάτων, πήρε 3 χρόνια αναστολής και 800 ώρες κοινωνικής εργασίας. Ο Vincent Blackwood, ο διεφθαρμένος δικηγόρος, αποκλείστηκε μόνιμα και καταδικάστηκε σε 2 χρόνια φυλάκιση. Μετά τη δίκη, η Κλόε πλησίασε και στάθηκε στα σκαλιά του δικαστηρίου. «Γιαγιά», είπε με μια φωνή που σχεδόν δεν ακουγόταν. «Μπορείς ποτέ να με συγχωρέσεις?» «Σου έχω ήδη συγχωρέσει», της απάντησα. «Αλλά η συγχώρεση δεν σβήνει τις συνέπειες. Έχεις χάσει την εμπιστοσύνη μου για πάντα, και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να ζήσεις». 2 χρόνια αργότερα, ο Λέο αποφοίτησε από το Λύκειο ως πρώτος της τάξης του, με υποτροφία σε ένα κορυφαίο πανεπιστήμιο μηχανικών. «Γιαγιά», είπε καθώς κάναμε πρόποση με αφρόδη λύτη. «Μετανιώνεις που τους πολέμησες?» «Ποτέ», απάντησα χωρίς δισταγμό. Όχι μόνο γιατί είχα δικαίωμα να προστατεύσω μικρομετώνω ότι ήταν δικό μου, αλλά και γιατί είχα υποχρέωση να σε προστατεύσω και να σου διδάξω ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες. 5 χρόνια μετά εκείνη τη νύχτα που άλλαξε τα πάντα, ζω μόνο στο σπίτι μου, αλλά δεν νιώθω μοναξιά. Ο Λέο με επισκέπτεται κάθε Σαββατοκύριακο από το κολέγιο. Έχουμε χτίσει μια ζωή μαζί, θεραπεύοντας τις πληγές που άφησε η οικογένειά του. Έμαθα ότι η αληθινή αγάπη απαιτεί αμοιβαίο σεβασμό, ειλικρίνεια και την προθυμία να κάνεις θυσίες για την ευημερία του άλλου. Ο μικρομετώνω τι μου είχε προσφέρει η οικογένειά μου δεν ήταν αγάπη. Ήταν μια τοξική εξάρτηση μεταμφιεσμένη σε στοργή. Χθες, ο Λέο μου έφερε λουλούδια από τον κήπο του πανεπιστημίου του. Για την πιο γενναία γυναίκα που ξέρω, είπε με μια ζεστή χαμόγελο. Εγώ, όμως, δεν ένιωθα γενναία. Ήμουν απλώς μια γυναίκα που έκανε μικρομετώνω τι έπρεπε να κάνει. Αλλά ίσως αυτό είναι πραγματικά το νόημα της γενναιότητας, όχι η απουσία φόβου, αλλά το να κάνεις το σωστό παρά την παρουσία του. Απόψε, καθώς γράφω αυτές τις τελευταίες λέξεις στο ημερολόγιό μου, μπορώ να ακούσω τον ήχο της βροχής να χτυπά απαλά στα παράθυρα του σπιτιού που σχεδόν έχασα. Ο Λέων είναι πάνω, μελετώντας για τις εξετάσεις του. Το τσάι χαμομηλιού κρυώνει στο τραπέζι δίπλα μου. Όλα είναι ήσυχα, ασφαλή και στη θέση τους. Κανείς δεν ανέφερε ποτέ ξανά το όνομά μου και εγώ δεν επιθυμούσα να επιστρέψω σε εκείνο τον κόσμο. Ένιωθα επιτέλους ελεύθερη, όπως οι σταγόνες της βροχής που χορεύουν ελεύθερα στον αέρα, χωρίς να κρατούν βάρη ή υποχρεώσεις. Η ζωή μου, παρόλο που είχε περάσει μέσα από πολλά, τώρα είχε πάρει ένα νέο δρόμο, γεμάτο ελπίδα και προοπτική.